σου, Κιάρα. Εσύ δεν φοράς ψιλοτάκουνα σήμερα. Ναι, και είσαι σήμερα μόνη από την παρέα μας. Ναι, είμαι. Αλλά ήταν μόνο στο ίδιο ύψος. Αλλά γι' αυτό είμαι σίγουρη. Είσαι δύο μέτρα, οπότε δεν τα έχεις ανάγκη. Ναι. Αλλά το λέω σαν βραδινή έξοδο, ξέρεις. Ναι, τώρα θα πας. Πώς θα κάνεις βραδινή έξοδο. Φυσικά, εννοείται. Λοιπόν, εμείς στη σχολή κάνουμε ένα event. Έχει σχέση με τη μόδα. Οπότε είπαμε όλοι γενικά να ντυθούμε πιο έτσι. Μοδάτα, να το πω έτσι. Οπότε. Αυτά. Στη σχολή λοιπόν, βραδινό πάρτι μέσα στη σχολή. Μέσα στη σχολή έχει και έξω αυλή. Α, ωραία. Οπότε είμαστε εκεί πέρα. Τέλεια. Πολύ ωραία. Κορίτσια, βαθμολογήστε τη Διάρα. Στέλλα μου και Τόνια μου, είδα κάτι πριν. Δεν είναι κακό να συζητάτε μεταξύ σας τι βαθμό θα βάλετε. Ναι. Σε μια συμπαίκτρια. Το είδες ή το άκουσες. Και τα δύο. Εντάξει. Δεν είμαι πολύ μακριά. Ένα βήμα. Είναι αλήθεια ότι συζητούσατε ή έτσι νομίζω εγώ, ναι. Και αν συζητούσατε, εννοείται δεν είναι κακό αλήθεια. Να μας πείτε τι λέγατε, τι σας προβλημάτισε. Βάλατε και οι δύο-δύο, δύο στα δύο. Εννοείται είναι αλήθεια, θα τοποθετηθεί η Στέλλα για την Στέλλα, τοποθετούμε εγώ για την Στέλλα. Λοιπόν, εγώ δεν ξέρω τι προσλαμβάνουσες έχεις και έχεις δημιουργήσει ένα τέτοιο άρτιο σύνολο. Αλλά επηρεάστηκα από τα χθεσινά σχόλια και τη συζήτηση που έγινε. Παρ' όλα αυτά, πρέπει να ομολογήσω ότι δύο φορές επέτυχα στην Ερμού να ψωνίζεις με τη μαμά σου. Οπότε έχω διχαστεί και απλά έχω ένα ερωτηματικό που εν καιρό θα φανεί. Γιατί τι λέγατε χθες, ο κλέφτης και ο ψεύτης τον πρώτο χρόνο χαίρονται και ούτω καθεξής. Παρ' όλα αυτά, αν κρίνω από το σχόλιο που ακούσαμε, δεν θυμάμαι από ποιον χθες, από τους κριτές. Ότι, θυμήθηκα, έγινε στην Κυριακή το σχόλιο, που είναι η Κυριακή, ναι, εκεί, και της είπανε ότι αφού έχεις μία ηλικία 30 ετών, θέλουμε να σε δούμε σε κόνσεπτ που θα αντιπροσωπεύουν τα 30 σου χρόνια. Εγώ σήμερα αυτό το θεωρώ πολύ μεγαλίστικο για σένα. Δηλαδή είσαι 19 χρονών και μου κάνει λίγο πιο ντάμα. Καταλαβαίνεις λίγο πώς το λέω. Ναι. Άρα και στο κόνσεπτ με χάνεις, ανεξάρτητα από τη συζήτηση που έγινε χτες. Δεν βγάζω την ουρά μου απ' έξω, είμαι πολύ ξεκάθαρη. Εσύ, Στέλλα, γιατί προβληματίστηκες με το outfit? Με κάλυψε απόλυτα, τα είπε όλα. Ήμουνα πίσω με την Κιάρα και την πιάνω και τι λέω. Ισχύει κάτι από αυτά που λέγανε την προηγούμενη μέρα, γιατί δεν ήξερα ούτε ραμόνες, ούτε ξεραμόνες, ούτε τίποτα. Εγώ δεν είχα δει, να σας πω την αλήθεια. Okay, και μου λέει, όχι, δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Και τι λέω, για τον κόπο μου και αυτά. Όχι, δεν ισχύει. Και τα είδα όλα αυτά χθες, γιατί μου λέει πριν, πιο πριν μου λέει για τη ραμόνα και για αυτά. Και λέω, τι σχέση έχει η Ραμόνα μαζί σου? Μου λέει, δεν ξέρω, μάλλον αυτά είναι γιατί είχε πάρει λογικά κάποιες εικόνες και αυτή από το Instagram. Και τα βλέπω αυτά και έχω πάθει σοκ και έχω διχαστεί άπειρα. Γιατί αν είναι να ερχόμαστε σε αυτό το παιχνίδι για να δείξουμε το στυλ μας και να προσπαθούμε και να παίρνουμε ίδιους βαθμούς και λιγότερο και πιο κάτω από έναν άνθρωπο που είναι κούκλα, όχι, δεν το δέχομαι να είμαι σε αυτό το παιχνίδι. Και καμία μας. Ευρυδίκη, πες μας. Εγώ δεν πιστεύω ότι δηλαδή, όλα τα βελάκια δείχνουν την Κιάρα. Εγώ δεν πιστεύω ότι αυτό. Υπάρχουν και άλλες κοπέλες εδώ ανάμεσά μας, οι οποίες χρησιμοποιούν. Ποιες? Δεν ξέρω ποιες. Πιστεύω ότι υπάρχουν κοπέλες, γιατί βλέπω κάτι περίεργα πράγματα. Από εκεί που μου έρχονται 3-4 μέρες και είναι λες και έχω πάει στο παζάρι και έρχονται ξαφνικά και βλέπω άρτιες εικόνες. Γενικά συμβαίνουν πολλά πράγματα. Δεν θα κάτσω να ασχοληθώ. Εγώ θα κρίνω αυτό που βλέπω στα μάτια τα δικά μου. Μπορεί να είναι για 5 ή για 1. Και ανεξάρτητα, άμα εγώ με την κοπέλα αυτή μιλάω, με συμπαθεί ή όχι, αυτό ήρθα να κάνω. Και αυτές οι κοπέλες, οι συμπαίκτριές μου, να κάνουν το ίδιο. Κατερίνα, να με σχολιάζουν και να με βαθμολογούν για το ντύσιμό μου. Άμα είναι χάλια, άμα είναι καλό. Δεν με πειράζει. Δεν αναφέρεσαι μόνο στην Κορίνα γενικά, από ό,τι έχω καταλάβει. Γενικά αναφέρομαι σε όλα τα κορίτσια. Σε όλες. Σε όλα. Να δεν βγάζω Κορίνα, κανένα. Θέλεις να πεις δηλαδή, κάτι, αναφέρομαι πες, ακόμα και στην Κρίστεν. Δηλαδή, που χρησιμοποιεί τη φυτική μόδα. Πιστεύω ότι κάποια look δεν έχω δηλαδή κάποια να εξαιρέσω εδώ μέσα. Βάζω και τον εαυτό μου μέσα. Κορίνα μου, θέλεις να πεις κάτι? Ναι, θα τοποθετηθώ και στα δύο. Πρώτον, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ το look σου σήμερα. Έχει κάνει κάτι παρόμοιο όντως και η Ραμόνα, μόνο που το έχει δέσει γύρω-γύρω αυτό από το λαιμό της. Στο Instagram, εμένα δεν με ενοχλεί να παίρνεις εικόνες και να το προσαρμόζεις εσύ στο δικό σου, γιατί η Ραμόνα το έχει τυλίξει αυτό γύρω-γύρω. Αυτό και, το σατέν. Τώρα το σατέν δεν είδα το ύφασμα. Έχει βάλει πάντως, είναι στο κεφάλι της όπως ακριβώς το έχεις εσύ, και δεν γύρω-γύρω στο λαιμό της και φοράει ένα καπέλο. Το έχω δει και εγώ αυτό.
Και εμένα, άλλα κορίτσια, εμένα, όχι μόνο η Ραμόνα. Σου λέω δεν με χαλάει γιατί το έχει κάνει αλλιώ. Δεν το έχει κάνει όπω τη Ραμόνα. Εμένα αυτή η εικόνα μου αρέσει. Και γι' αυτό είναι ακριβώ ότι είχε πει ο κύριο Κουντουνάρη χθε ότι από τη στιγμή εγώ που δεν μπορώ να αποδείξω τίποτα. Τίποτα όμω. Δεν μπορώ να, βαθμολογήσω κάτι το οποίο εμένα μου αρέσει αυτό που βλέπω. Λοιπόν, όσον αφορά σε αυτό που είπε η Ευρυδίκη, που λέει ότι είδε μία φωτογραφία, πιστεύεις ότι έχω στη λίστα? Γιατί το είπα. Όχι, για να μην δείξουμε θέλω όλη ξεκάθαρα, την Κιάρα. Ναι, το καταλαβαίνω. Θέλω να πεις ξεκάθαρα, πιστεύεις δεν ότι έχω στη λίστα. Δεν έχει σημασία εγώ τι πιστεύω. Να. Σημασία έχει τι πιστεύουν οι κριτές, οι συμπαίκτριες μας και οι τηλεθεατές. Μπορεί εγώ να μην το πιστεύω αυτό. Είδανε όμως μια φωτογραφία. Θεωρείς ότι θα να ρωτήσω εγώ τους τηλεθεατές να κάνω ένα γκάλωπ στο εγώ δεν story. Πιστεύω ότι εσύ έχεις. Εγώ πιστεύω ότι παίχτηκε το επεισόδιο και φτιάχτηκε δηλαδή, κούκλα. Έχω δώσει εγώ... Όμως, με την ίδια λογική μπορώ και να, μην... για να πιστέψω ότι και η Κιάρα τα κάνει μόνη της. Κατάλαβες, σου λέω τώρα. Θέλω να σου πω ότι εγώ από την πρώτη στιγμή εδώ στο παιχνίδι έχω δώσει διάφορες εικόνες και διάφορα στυλ. Που άλλα τα γι' αυτό λοιπόν πήρα την ευκαιρία να μιλήσω και είπα ότι μου ξενίζει ένα κορίτσι ξαφνικά. Είναι σαν εγώ την πρώτη μέρα που ήρθα τις 3 να έρθω τώρα ξαφνικά και να είμαι ολόσωστη. Δεν γίνονται αυτά. Εγώ πάλι δεν καταλαβαίνω. Ειλικρινά δεν καταλαβαίνω τι εννοεί. Θα σου το εξηγήσω μετά. Θα δεις και το επεισόδιο, δεν είπα κάτι για σένα. Γενικά μιλάω και δεν βγάζω κανέναν από αυτά τα λεγόμενά μου. Ακόμα και τον ίδιο μου τον εαυτό. Ναι, γιατί καμιά φορά είναι ότι ξέρει. Κράζεις αυτό που πραγματικά είσαι. Αναφέρθηκε λίγο σε σένα. Λέει, παροιμία, δεν μπορώ να καταλάβω γιατί σε φάση ότι εγώ είμαι το άτομο που έχει τις λιγότερες πιθανότητες να έχει στη λίστα ή ότι θες να με δείξεις να πεις ότι εγώ έχω. Γιατί πραγματικά βρε, παιδιά, υπάρχει στη λίστα συμφικής μόνας στην Ελλάδα. Την Κιάρα, Κιάρα έχει στη λίστα, έχουμε 200 φωτογραφίες, δες και έτσι. Όχι. Όλες μπορεί να το κάνουν αυτό. Να παίρνουν, είπα, μια συμβουλή από τη θεία τους, από κάποιους στη λίστα, από την αδερφή τους, από τη μάνα τους. Συμβουλή όμως δεν είναι λάθος. Δηλαδή, όλοι όταν ντύνονται θα πάρουν μια συμβουλή από τη φίλη τους, ξέρω εγώ. Το νιώθεις ότι σε έχουν στήσει λίγο στον τοίχο οι συμπαίκτριές σου. Όχι. Ναι, λίγο. Γιατί πιστεύεις ότι έχει συμβεί αυτό? Πες μου, υπάρχει κάποιος λόγος που πιστεύεις ότι έχει γίνει όλο αυτό? Μπορώ να καταλάβω ότι εσύ έχεις κάνει κάποιο λάθος, κάτι. Ναι, οκ. Okay, υπάρχει κάποια αλήθεια σε αυτό που λένε, μήπως? Όχι, δεν υπάρχει αλήθεια, αλλά την πρώτη εβδομάδα, ναι, ήμουνα διαφορετική. Ήμουνα πολύ απλή, γιατί φοβήθηκα να έρθω με κάτι wow outfits. Φοβήθηκα πάρα πολύ, δεν ήξερα τι θα αντιμετωπίσω, δεν ήξερα, δεν είχα ιδέα. Και τη δεύτερη εβδομάδα δεν πιστεύω ότι ήταν τόσο wow τα outfits μου και προσπαθώ ακόμα να βρω εγώ εμένα. Ακόμα προσπαθώ, δεν ξέρω ποια είμαι. Όπως και κανένα άλλο κορίτσι στην ηλικία μου ξέρει ποια είναι σε αυτή την ηλικία. Και ψάχνει ανάμεσα σε διάφορα πράγματα να βρει ποιο στυλ της αρέσει και ποιο στυλ μπορεί να αρμόσει στην προσωπικότητα του καθενός. Σίγουρα. Τι είναι αυτό που σε έχει στεναχωρήσει πιο πολύ, ότι ας πούμε αναφέρθηκε αν... Έχεις, ας πούμε, τη Ραμόνα για συνεργάτη, έναν άλλο στη λίστα ή δεν τα έχεις μόνος σου. Νιώθεις ότι όλο αυτό το πράγμα σε αδικεί πάρα πολύ, ότι είναι μια δική σου προσπάθεια προσωπική και κανένας δεν την καταλαβαίνει. Αυτό είναι. Μάλιστα. Δεν μπορώ να βλέπω τα κρυσμένα τα ματάκια σου. Σε παρακαλώ. Είσαι το λουλούδι μας. 2,7 είναι ο μέσος όρος. Σκούπισε τα δάκρυά σου έτσι. Και ελπίζω με τους κριτές να είναι λίγο καλύτερα τα πράγματα. Εντάξει. Πάμε. Γεια σας. Καλώς. Στέλιο μου. Τι κλαις? Τώρα γελάει. Δεν κλαίει. Πριν έκλαιγε. Και δεν μπορώ να κλαίω όλη την ώρα. Θα μου πείτε μετά, όλο κλαις, όλο κλαις. Καλά, δεν έχεις ξανακλάψει, να σου πούμε, όλο κλαις. Να σου πω κάτι, αν αισθάνεσαι αδικημένη, αν πιστεύεις ότι στοχοποιείσαι λάθος και αν όλα αυτά που ακούγονται, θα το δείξει ο χρόνος. Εντάξει. Ναι. Εγώ αυτό που θα ήθελα να σου πω είναι ότι αν αυτό συμβαίνει στην πραγματικότητα, το κάνετε όλο λάθος. Και δεν είναι ωραία βάση για ένα κορίτσι 19 χρονών να του δίνουν έτοιμο κάτι για να φτάσει στο τέλος. Χάνει όλη τη διαδρομή. Για μένα. Είναι δική μου όψη αυτή. Από την άλλη, είναι αυτό που σου είπα και χθες.
δεν ξέρω, υποπτεύομαι, βλέπω, εύχομαι να μην είναι έτσι όπως τα φαντάζομαι τα πράγματα και να είναι αλλιώς και να τα κάνεις μόνη σου και να έχεις πρότυπα και να βλέπεις και να μαθαίνεις γρήγορα και. Εντάξει, και ο χρόνος θα το δείξει. Να είμαστε εδώ να βλέπουμε. Τουλάχιστον βλέπουμε κάποιες εικόνες με ένα ενδιαφέρον. Βραδινό ένδυμα δεν βλέπω. Μία τσάντα πολύ χλιαρή, ένα τζιν, φλατ παπούτσι, δηλαδή ένα απογευματινό look. Το βελούδο μόνο του δεν το κάνει. Δηλαδή η μπλούζα αυτή έτσι όπως τη φοράς. Και τι είναι και η κορσέ, δεν έχω καταλάβει. Για βγάλει λίγο το παλτό να. Ναι, δεν τα έχω δει και καλά. Αλλά ξέρεις, βλέπω ποιότητες και πράγματα τα οποία δεν είναι βραδινά. Ναι. Για γίνα λίγο πίσω, Κιάρα. Ναι. Ο κορσέ, που τον έβαλε σαν από τον κορσέ επίτηδες, φαντάζομαι. Ναι. Λοιπόν, η ιδέα με τον κορσέ και ένα πουκάμισο σε μια λεπτομέρεια τη ποιότητα εμένα δεν μ' αρέσει προσωπικά. Δηλαδή αυτό το βελούδο, τον τελαβέ που ξέρεις έχει και διαφάνεια και βελούδο είναι λίγο περίεργο. Δεν μου κάνει βραδινή εικόνα, μου κάνει δηλαδή απογευματινή. Δηλαδή έχεις να πας σε μια εκδήλωση απογευματινή και εντύθηκες έτσι να πας. Δηλαδή ένα κορίτσι 19 χρονών και δει η Κιάρα που έχουμε δει διάφορες εικόνες το βραδινό της look και να πάει στο πάρτι τη σχολή τη. Δεν μου κάνει. Είσαι εκτός κόνσεπτ, Κιάρα μου. Ένα για σήμερα. Ένα από τον Στέλιο. Έλενα μου, πιστεύεις κι εσύ ότι η Κιάρα είναι εκτός κόνσεπτ σήμερα? Τον εαυτό σου, γιατί δεν τον υπερασπίδησε? Εγώ δηλαδή, αν μου πούνε κάτι που δεν έχω κάνει, θα υπερασπιστώ τον εαυτό μου. Τον έχω υπερασπιστεί. Θα μιλήσω, θα φωνάξω, θα ουρλιάξω, θα πω... Είσαστε άδικοι, με ζηλεύετε, κάτι γίνεται, γιατί μου το κάνετε αυτό, θέλετε να με διώξετε. Από πού και ως πού είστε ερμόμενοι για όλα αυτά που λέτε. Αυτό το πήρα από εκεί, αυτό το πήρα από εκεί, αυτό το έκανα έτσι, αυτό το έκανα κοκορέτσι. Κάτι θα έκανα όμως. Ναι, καταλαβαίνω τι λέτε. Θα έφερνα φωτογραφίες, inspiration post, inspiration photos. Θα έχω κάτι. Τα inspirations και σας είχα πει αν θέλετε να σας τα δείξω. Αλλά δικαιολογήθηκα χθες. Σας είπα ακριβώς βασικά και χθες τι έγινε. Χθες βασικά είπα. Τώρα να ξαναλέω τα ίδια πράγματα. Μα δεν έχουμε ακούσει την άποψή σου. Την είπα χθες. Την άποψή σου δεν την έχουμε ακούσει. Κατάλαβες ποια είναι η ένσταση δική μου και προφανώς κάποιον. Γιατί δεν μιλάμε όλοι. Εγώ μιλάνε κάποιες συμπαίκτριες σου. Δεν μιλάνε όλες. Και κάποιες που μιλάνε δεν θέλουν να πουν ονόματα. Και κάποιες που δεν μιλάνε δεν ξέρω για ποιο λόγο δεν μιλάνε. Οπότε ας το βγάλουμε εμείς άλλη μια φορά το αφήνω την τρύπα. Γιατί. Δεν μπορούμε να κοροϊδεύουμε ένας τον άλλον, όπως ούτε εγώ μπορώ να σε κοροϊδέψω, κατάλαβες, και δεν θέλω. Εσύ πρέπει αρχικά να καταλάβεις ποια θέλεις να γίνεις, ποια είσαι αρχικά, ποια θες να γίνεις δεύτερον και πού πας τρίτον. Γι' αυτό γίνεται όλο αυτό. Και μέχρι να δω αυτό που πιστεύω από σένα, ο βαθμός μου θα είναι αυτός. Ευχαριστώ. Άλλος ένας άσος. Λάκι μου. Κιάρα, δεν θέλω να στεναχωριόμαστε. Πρώτα εμείς και μετά εσύ, γιατί εμείς πρέπει να δώσουμε μια καθοδήγηση στα πράγματα. Ξεκινάς να βάλεις ένα καπέλο και όχι μόνο και απλό καπέλο, το έχεις διακοσμήσει και είναι υπέροχη διακόσμηση, μου αρέσει. Είναι σαν να σταμάτησες εκεί και να μην έκανες τίποτα πιο κάτω. Έχεις βάλει ένα κορσέ χθες και βάζεις άλλον έναν σήμερα. Αυτή η τσάντα που είναι απογευματινό τέτοια δεν λέει τίποτα. Έπρεπε να έχεις να είναι αυτό χωρίς τις αλυσίδες και να το κρατάς στο χέρι, εντάξει και το βράδυ. Δηλαδή, καταρχήν, εγώ τρελαίνομαι όταν έρχονται ακόμα και στο κλαμπ και είναι όλοι με μία λυσίδα και τρακέρνουν τους πάντες. Όταν δεν είναι ασφιχτικό γιατί είναι πάρτι, δεν μπορεί να σε εκδένει ο καθένας με την τσάντα του. Δεν γίνεται. Ωραία. Είναι η εύκολη λύση. Αυτή την έχει ο καθένας. Τι πρόταση μπορούμε να του δώσουμε παραπάνω? Αυτό ψάχνουμε σε σένα. Δύο από μένα. Κιάρα μου, κράτησε τα όλα αυτά. Ό,τι άκουσες σήμερα, σκέψου τα, εφάρμοσέ τα. Έχεις χρόνο ακόμα μέχρι την Παρασκευή, στον καλά, το βράδυ. Εντάξει, χωρίς άγχος. Η συνολική σου βαθμολογία για σήμερα είναι 6,7. Ευχαριστούμε πολύ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την αγάπη και τη στήριξη που δείχνετε στο My Style Rocks. Αν θέλετε να μην χάνετε στιγμή, να μην χάνετε λεπτό, κάντε τώρα subscribe στο κανάλι μας στο YouTube, εδώ. Και αν θέλετε να δείτε και άλλα βιντεάκια, δείτε από εδώ και από εδώ.